Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο πήρα μια ντουβάι σοκολάτα, όμως με φράουλα, εδώ πέρα το λέει. Θα την ανοίξω και θα τη δοκιμάσω. Θα σας κλείσω για λίγο να την ανοίξω και θα τη δείτε ανοιχτή. Την άνοιξα. Εδώ, παιδιά, λοιπόν, θα τη φάω τώρα. Μόνο πρέπει να την ανοίξω λίγο, να την κόψω. Ό,τι βλέπετε εδώ πέρα φαίνεται λίγο σαν λιλαπάος και τέτοια. Κις μάλλον. Λοιπόν, ένα λεπτό να δω από ποια πλευρά θα σας κρατήσω, γιατί δεν έχω και χέρια. Λοιπόν, για να δω αυτό. Δεν γίνεται, παιδιά. Πήρα αυτό με το μπάσκετ, χώρα για το κινητό μου, αλλά όχι. Λοιπόν, ένα λεπτό. Κρατάω από εδώ και ελπίζω πως το πιάσει κάμερα. Μάλλον. Λοιπόν, αυτό μην το βλέπετε, είναι το αδερφό μου και τέτοια. Θα δείξω λίγο εδώ πέρα. Νάτι, δεν μπορούσα να κρατήσω το κόψιμο. Είναι σε χαρμπάς φαίνεται, είναι η αλήθεια. Και τώρα θα τη δοκιμάσω. Όμως φαίνεται ωραία. Ωραία είναι. Είναι σαν κις με κανταΐφι, ειλικρινά. Είναι κις με κανταΐφι. Ωραία είναι, δεν είναι άσχημη. Είναι ένα 8 στο 10. Μάλλον λάθος, όχι κις, λαπάους, αλλά